Πόσο καιρό έχεις να ανασάνεις χωρίς προσπάθεια? Να είσαι ήρεμος, γαλήνιος, χωρίς αυτό το σφίξιμο στα δόντια που έρχεται και μαγκώνει τους παλμούς της καρδιάς σου και τους πετάει στα ύψη και τους αφήνει εκεί να αιωρούνται στον αέρα. Δεν θυμάσαι από πότε. Κρατιέσαι από ένα τόσο δάλεπτο σκηνή να μην αφεθείς. Να μην περάσεις τη διαχωριστική γραμμή. Να μην χάσεις τον έλεγχο. Θέλεις να σηκωθείς και να φωνάξεις, να διαολοστείλεις καθοσπρεπισμούς και όλα όσα σε καταπιέζουν. Να αποτινάξεις από πάνω σου και προπάντων από μέσα σου όσα σε βαραίνουν. Να ανασάνεις χωρίς προσπάθεια. Να μην υδρώνουν οι παλάμες σου. Να μην μου διάζεις ολόκληρος κάθε φορά που αναφέρονται σε εκείνη. Εκείνη. Εκείνη που δεν τόλμησες να κρατήσεις, που την έδιωξες άχαρα, που προσπάθησες μάταια να σε διευκολύνει, μέχρι που οι καταστάσεις σου επέβαλαν να φύγεις εσύ. Ξαπλώνεις το γεμάτο κρεβάτι σου και τη σφιχταγκαλιάζεις. Σκρολάρεις τις φωτογραφίες της με την ελπίδα να μην έχει προχωρήσει ούτε ένα βήμα στη ζωή της. Ερμηνεύεις τα ανεξήγητα. Η γυναίκα δίπλα σου ξέρει πως είναι η επίσημη αγαπημένη, μα όχι η πρωταγωνίστρια στα όνειρά σου. Κι ας ήταν αυτή που κέρδισε στον πόλεμο. Κανείς δεν θα της πει ποτέ ότι έχασε την πιο σημαντική μάχη. Μοιάζει με εκείνη, σκέφτηκες όταν την πρωτοείδες, και αποφάσισες να αναπληρώσεις το κενό που σκόπευες να δημιουργήσεις. Μα κανένα κενό δεν γεμίζει με παρολίγων ευτυχίες. Κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να αναπληρώσει την απουσία κάποιου άλλου. Και εσύ δεν μπορείς να το παίζεις Θεός, τώρα το ξέρεις. Κάποτε μίλησες για ελευθερία, για την ψευδαίσθηση που τρέφουμε πως είμαστε ελεύθεροι. Τώρα το ζεις, εγκλωβισμένος σε κοινές εξόδους, σε κοινές νύχτες και μέρες, και το χρόνο να σε βρίσκει πάντα μόνο με εκείνη. Ξαπλώνεις με ερωτηματικά. Τι να κάνει, πού να είναι, με ποιον? Άραγε σε σκέφτεται ακόμη? Παραδόξως είναι οι μόνες ώρες που ανασένεις με μια κάποια ευκολία. Χαμογελάς όταν σκέφτεσαι πως θα πας να τη βρεις. Ναι, θα πας να τη βρεις. Αύριο κιόλας. Και θα της πεις. Τι θα της πεις? Δεν έχει σημασία τι θα της πεις, αλλά θα ρωτήσει, δεν γίνεται να μην ρωτήσει. Και το χαμόγελο σβήνει από τα χείλη σου. Εκείνη ξέρει, γνωρίζει πως ήταν η μία και έτσι ανατείναξε κάθε γέφυρα επικοινωνίας με τη συμπεριφορά σου. Μια νύχτα ήρθε και σε βρήκε. Τότε ακόμη είχες το περιθώριο για μία ευκαιρία, αλλά δεν ήξερες. Της τα είπες όλα σχεδόν. Σου απάντησε πως βολεύεσαι και πως αν ήθελες θα μπορούσες να τα έχεις κάνει όλα αλλιώς. Αλήθεια είναι. Πώς να της πεις το αντίθετο? Μόνο που δεν είσαι καθόλου βολεμένος. Αυτό ήθελες να της φωνάξεις. Το καταλάβει, να το νιώσει μέχρι τα κόκαλά της. Μα δεν μπόρεσες. Τι σόι βόλεμα είναι αυτό, που φεύγεις από το σπίτι και δεν θέλεις να γυρίσεις? Κάθε βράδυ περιμένεις πώς και πώς την ώρα να ησυχάσουν τα πάντα για να κλέψεις μια στιγμή για σένα. Και εκείνη. Πού είναι η ελευθερία σου? Τον έλεγχο. Να μην χάσεις τον έλεγχο, θυμάσαι? Να κάνεις τις επιλογές εσύ, να μην θολώσει η λογική από το συναίσθημα, να μην περιοριστείς, να μην αφεθείς σε ό,τι σε ξεπερνάει. Κάθε πράξη μας όμως έχει και το ανάλογο τίμημα. Το γνώριζες, μόνο που δεν ήξερες πως θα είναι τόσο ακριβό και θα το πλήρωνες με τόκο. Αναστενάζεις να κάνεις χώρο στα σπλάχνα σου. Οι αντοχές σου λιγοστεύουν. Το ίδιο και η υπομονή σου με τα χρόνια. Κοιτάς μια φωτογραφία της. Μια μέρα θα πας και θα τη βρεις, σκέφτεσαι. Θα τα τινάξεις όλα στον αέρα και θα πας να τη βρεις. Δεν θα την αφήσεις ποτέ ξανά. Θα ζήσεις μαζί της όσο είναι μέχρι σήμερα προθέσεις.
Μόνο που αυτή η μέρα δεν είναι απόψε. Σβήσε τώρα το φως και κοιμήσου.